Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Γεια σας! Πάμε τώρα να κουρέψουμε τον μικρό, το πρώτο του κούρεμα και μετά πάμε παιδότοπο. Θα σας πάρουμε μαζί να δείτε τα αποτελέσματα. Γεια σας παιδιά, από την επόμενη μέρα που σας άνοιξα, που πήγαμε για κούρεμα. Όλα πήγανε καλά, κουρευτήκαμε, σας έχω βγάλει και ένα πλάνο τον μικρό. Να σας πω την αλήθεια, το περίμενα λίγο χειρότερα, να κλάψει πιο πολύ, αλλά εντάξει, λίγο με τη μηχανή, μετά στο ψαλίδι τον απασχολούσαμε εγώ και η αδερφή μου, οπότε έκατσε. Και αυτά, όλα καλά. Μετά πήγαμε σε έναν παιδότοπο που έχουμε εδώ και ήταν πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα είναι απόγευμα, δεν σας έχω τραβήξει τίποτα σήμερα γιατί δεν έχω κάνει κιόλας τίποτα σήμερα. Το μόνο που έχω κάνει είναι να ξυπνήσουμε, ήπιαμε καφέ, πήγαμε μια βόλτα με τον μικρό στην παιδική χαρά και αυτά. Τώρα φεύγω και πάω να φτιάξω νύχια. Γεια σας, από τη συνέχεια αυτού του vlog. Εμείς έχουμε βγει και πάμε στο Σύνταγμα. Πάμε να δούμε τις πάπιες και τις χελώνες. Ναι, αυτά, έχει υπέροχη μέρα σήμερα. Και πάμε βόλτα, θα σας πάρουμε μαζί μας να σας δείξω πώς έχει γίνει. Έχω πάρα πολλά χρόνια να πάω. Καλημέρα από την επόμενη μέρα που σας τράβηξα. Πήγαμε χθες στο πάρκο, αλλά δεν σας τράβηξα πολλές σκηνές. Πήγαμε για τις πάπιες, οι οποίες πάπιες τελικά δεν ήταν εκεί. Λείπανε. Και αυτά. Τώρα έχουμε πάρει ένα καφέ και πάμε μέχρι τα Τζάμπο να πάρουμε ένα μικρό δωράκι, γιατί θα πάω να δω την κολλητή μου και τον γιο της, οπότε θα της πάμε ένα μικρό δωράκι και αυτά. Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, τώρα έχω ετοιμαστεί, έχω ντυθεί και θα πάω σε ένα event. Είμαι καλεσμένη μέσω της κολλητής μου, η οποία είχε μια διπλή πρόσκληση για το event της Yves Saint Laurent, οπότε θα πάω κι εγώ, μιας και ήμουν εδώ. Το dress code ήταν total black outfit, οπότε έχω ντυθεί κάπως έτσι.
Έχω βάλει κόκκινο κραγιόν, ίσως έπρεπε λίγο τη σκιά να την κάνω λίγο πιο λίγο, δηλαδή νομίζω το έχω κάνει λίγο έντονο, τέλος πάντων, καλά είναι, θα είναι βράδυ, οπότε αυτά. Θα σας πάρω μαζί μου και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη.